Καλησπέρα. Σήμερα θα παίξουμε Rivals RNG με τον φίλο μου τον Νικολάκο Tube. Έχει και αυτός κανάλι, αλλά δεν έχει ανεβάσει ακόμα τίποτα. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Ναι, και δεν σκοπεύω να ανεβάσω. Έλα εδώ. Εδώ ρε. Γιατί. Και εδώ το έχω βάλει. Και εδώ το έχω εδώ. βάλει. Ωραία, δεν πειράζει. Υγεία. Λοιπόν, πάμε. Θα παίξουμε σε όποια πίστα. Ο πρώτος που πάρει 5 πόντους κερδίζει. Θα παίξουμε στο στούντιο επειδή είναι μια καινούρια πίστα. Okay. Ναι. Ό,τι πω εγώ γίνεται. Και θα παίξουμε με το Ζάρι δυστυχώς. Μπρο, είσαι cooked. Είσαι cooked. Ναι, είσαι cooked. Το ξέρουμε αυτό. Μπορείς να καταλάβεις από Έχω αυτό που σάτσελ. έριξα. Είσαι cooked, bro! Είσαι cooked! Όχι! Είμαι cooked εγώ τελικά! Μόνο μια φορά θα το γυρνάμε το Ζάρι. Εκτός άμα μας τύχει κάτι κακό που... αυτό δεν μου το πες. Το έχω γυρίσει. Ναι, θα το γυρνάμε μόνο μια φορά ένα μάτς, αλλά άμα μας πετύχει κάτι που δεν μπορούμε να πυροβολήσουμε ή να κάνουμε κάτι, ναι. Έλα ρε φιλαλίθα τώρα, έλα, fist. Να πάρω άλλο. Πήρα τέτοιο, πήρα sensor. Αλλά μη λες ψέματα γιατί θα το δω και το βίντεο, οπότε ναι. Fist πήρα ρε, αλήθεια. Τώρα έχω sensor. Έλα ρε μπρο! Μαλάκα κολλάω. Δεν μου αρέσει καθόλου αυτό. Μπορώ να σε πετύχω όμως. Αμότος. Σύμφαχα με τον Bow ρε μαλάκα. Μπρο, το τόξο είναι το πιο οπί όπλο μου. Αλήθεια. Τι το πιο οπί, εγώ δεν παίζω ποτέ με τόξο. Εμένα είναι το αγαπημένο μου. Μπρο, είσαι cooked. Όχι ρε μπρο, έλα. Είσαι cooked. Είμαι cooked, το Energy ξέρω. pistols. Είμαι Energy Pistols, οκ. Energy Pistols, εγώ αυτό. Energy Pistols, εσύ, εγώ αυτό. Μην ανησυχείς ρε. Τα Energy Pistols ρε μπρο. Πάμε. Άντε έλα, στη γωνία σε κόψα, πάρτα. Και με Energy Pistols ρε μπρο. Για μόνο το σάικ σου. Και με Energy Pistols ρε μπρο σε τρώω. Κολλάω εντελώς κάσου. Έλα, ξαναγυρνάω Ζάρι. Ρε, και εμένα, κι εγώ. Μολ. Ωραία. Γιατί cool. μου δίνουν όλα τις βλακίες. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Έλα. Σε έχω πετύχει καμιά φορά. Ναι, με έχεις πετύχει. Όχι ρε μπρο. Τι είναι αυτή η βλακία. Επιτέλους με άλλαξε μεριά. Δεν με άλλαξε μεριά, τέλεια. Μου έδωσε battle axe. Με αυτό το πράγμα δεν μπορείς. Είμαι cooked. Οπότε ξαναγυρνάω. Έλα ρε μπρο. Πού είσαι? Τι βλακίες μου δίνει το κολόζαρο. Καμώ. Το gunblade μου μέσα. Βλακίες, αλλά καλό ήταν. Εσένα σου δίνει όπλα. Εμένα μου δίνει το... Αυτό είναι άδικο. Assault rifle. Είσαι cooked, είναι από τα καλύτερά μου όπλα. Είμαι cooked, το ξέρω. Έλα ρε μπρο, αυτό είναι το χειρότερο όπλο της γης. Και με τα χειρότερα όπλα θα σε κερδίσω όμως, να ξέρεις. Δεν με έχεις κάνει ούτε λίγο damage. Ναι, με έχεις κάνει λίγο. Τι, δεύτερη φορά το ίδιο όπλο! Δεύτερη φορά! Μου κολλάει! Ωραία, δεν με νοιάζει. Θέλεις ένα πόντο, πάμε ξανά. Ωραία, οκ. Στα 5. Δεν με νοιάζει. Σκάσε. Ωραία, θα παίξουμε άλλη πίστα μου τώρα, θα παίξουμε αρένα. Την αγαπημένη μου δηλαδή. Στα 5 πάμε. Λοιπόν, είμαστε 1-0. Για να δούμε. Πάλι νικάω εγώ γιατί είμαι ο καλύτερος. Ναι, δεν μπορείς να ρίξεις με αυτό. Δεν είναι όπλο. Όχι ρε μπρο σπίαρ. Βασικά με αυτό μπορεί να σε κάνω full damage. Το έχω δοκιμάσει κιόλας εν τω μεταξύ. Το αγαπημένο σου όπλο δεν μπορείς να το κερδίσεις. Μπρο, όχι, ήθελα να κάνω debug.
Ήθελα να κάνω debug, Είμαι αλλά δεν πρόλαβα. άφραστος. Έλα ρε μπρο, με αυτό που μου δίνει, δεν μου δίνει καν όπλα, μου δίνει κόρνα. Ω! Είσαι επισήμως cooked, είσαι επισήμως cooked. Είσαι επισήμως cooked. Γιατί αλλάζουμε, γιατί αλλάζουμε, άλλαξα. γιατί Δεν αλλάζουμε. άλλαξα, αυτό είχα βρει. Σε είδα, σε είδα, σε είδα. Αυτό σε είδα που είχα, έβγαλες το ζάρι. ηλίθιε. Μαλάκα, αυτή τη μαλακία είχα, τι λες. Σε είδα που πήγες να αλλάξεις, αλλά δεν άλλαξες. Κατά λάθος, άλλαξα γίνεται τέτοιο, να έχουμε ρε. τα ίδια? Άλλαξα slot κατά λάθος, ρε. Γι' αυτό το άλλο. Θα το δω στο βίντεο. Έλα ρε μπρο με τις φλακίες σας. Γαμό! Ναι, Μπρο, και δεν τώρα βλέπω. το player gun θεωρείται σαν όπλο. Όχι, δεν θεωρείται όπλο. Ωραία, τότε μπορώ να αλλάξω. Όχι, θεωρείται. Μπορείς να με Χέσε σκοτώσεις. με. Και το smoke grenade, χέσε με, πρέπει να ξαναλλάξω. Όχι, κούτ. Όχι ρε μπρο, είμαι cooked Πάρ' όντως. τις μπάλες μου. Πάρ' τις μπάλες μου. Και εσύ πάρ' τις πουτσ... Έλας. Αυτό ακούστηκε λάθος αν ακούσει κάποιος που δεν ξέρει τι παίζω. Όχι, crossbow, αλήθεια τώρα. Αυτό είναι το χειρότερο όπλο στον κόσμο. Όχι μπρο. Το χειρότερο όπλο στο παιχνίδι μπρο. Περίμενε τώρα γιατί είμαι ξύρωμα κιόλας. Το χειρότερο όπλο στο παιχνίδι μου έδωσε. Αυτός που σε ράμαγε μικρό. Αυτός που σε γάμαγε μικρό. Ποιος είναι? Παιδιά, γιατί παρακολουθείτε αυτό το YouTuber αφού ξέρετε ότι είναι άχρηστος στο Rivals. Σκάσε. Ω, μπρο, είσαι επισήμως cooked. Είσαι cooked, Είσαι cooked, bro. Είσαι Ναι, cooked. καλά, εντάξει, χέσε με. Είσαι επισήμως Τι σου έκανα, τι σου έκανα, τι σου έκανα. Πέθανες κι εσύ όμως. Ναι, αλλά όχι, δεν πέθανα. Δεν πέθανε, δεν μπορώ. Καλά, medkit, δεν μετράει, έλα. Μετράει το μέτρο. Warhorn, χέσε με. Τι λες, ρε. Όχι. Grappler. Με έριξες. Γκούμπλερ. Γκούπλερ. Μονοριδιακός και στο τηλέφωνο τρανός είναι πιο αληθινός, Εσύ δεν αλλά ήσουν και κάποια ο πιο άλλη τρελός. Πάω και ήμουνα. Αλλά τώρα ήμουν Ολυμπιακός, τι να κάνω. Πάω Good κάνα boy. μόνο. Τι με κάνεις και κάνει και debug. Bitch. Τη μαύρη την τύχη σου. Τι είναι αυτό ρε. Σαν σνάιπερ είναι. Το crossbow. Ναι. Ρε, γιατί μας είναι τα ίδια. Εγώ ξέρω να το χρησιμοποιώ όμως. Boom. Το σχολείο σου, ένα-ένα. Λοιπόν, ένα-ένα. Ωραία, πάμε rematch, πάμε rematch. Ούτως ή άλλως το ίδιο πράγμα θα μας βάλει νομίζω. Πάμε crossbow. Αλλάξουμε ένα Άντε, map, εσύ να δεν με αλλάξουμε ένα κοιτάς. map, να αλλάξουμε ένα map. Ωραία. Μη με δώσει σνάιπερ άκου εδώ λίγο. πέρα μου. Μπρο, έλα. Εδώ είσαι cooked με αυτό. Με αυτό το όπλο είσαι cooked πλέον. Μου δώσε πέρμαφος σε μένα. Είσαι cooked, bro. Είσαι cooked. Ρόμισα φορά! Δεν είσαι cooked τελικά! Για μένα να φτιάχνεις το όπλο μου δώσε, ναι, bro. Ναι, καλά, εντάξει, δεν πάω να κάνω. Έχει ο χαρακτήρας μου και η συμπεριφορά! Ναι! Το φτιάχνεις το όπλο, αλλά... Τι το φτιάχνεις τόσο μαλάκα, είναι από το πιο overpowered όπλα, χαίρομαι. Δεν μου αρέσει καθόλου εμένα να σε... Σνάιπερ. What? Τι λέγεις γαργαλίσει, να ξέρεις. Εσύ την έχεις καργαλίσει, έχω Έλα ρε μπρο, δεν μου απαρτάω έψιλον. Αυτό το κολόπλο που τυχα.
Boom. Χαμότο! Ε. Δεν μπορείς να τον πιάσει. Έπρεπε να τον πιάσω κόμπο, ρε. Ο Energy Rifle. Όχι, το χειρότερο όπλο που γράφτηκε στην ιστορία για το Rival. Έλα ρε μαλάκα, σου δώσε τέτοιο Energy. Έλα, λογικό είναι να κερδίσεις. Δες πώς το κάνω. Έλα, δώσε μου. Σε παρακαλώ, Θεέ μου του Rivals, δώσε μου ένα flamethrower τώρα, ένα... Ούζι. Μπρο μου δώσε flamethrower. Are Μου you δώσε serious, flamethrower. του Rivals. Are you serious, του Rivals. Στον άδικο. Πλάκα κάνω, δεν μου έδωσε. Are you serious? Are you serious, Dad? Are you serious? Are you serious, Dad, bro? He's dead, bro. He's dead. Τι είμαι? Είσαι dead. Περίμενε. Άλλαξε κατά λάθος όπλο. Beamed. Τι beamed? Τι είναι το beamed? Είσαι beamed. Άντεχες ρε. Φλάκα. Σε παρακαλώ μου δώσεις κάτι καλό. Έλα! Δεν είναι όπλο μετράει αυτό. το freeze ray. Όχι. Μπρο! Είσαι επισήμως cooked. Έχω πέρμαφρος. Είσαι επισήμως Ναι, cooked. καλά. Είσαι επισήμως... Είσαι επισήμως cooked. Είσαι επισήμως I am. cooked. Όχι, εμένα πάγωσα. Are you serious right now, bro? Πάρτα, έτσι. Του έτσι. Rival, σε παρακαλώ δώσε μου κάτι καλό σε αυτό το short. Έλα, medkit. Short. Τι κατάνα ρε μπρο. Κατάνα μου. Damn. Οκ, πάμε. Damn. Πάμε λίγο. Warpstone, έλα. Τι είναι αυτό ρε μόνο. Τι είναι αυτό. Όχι, cooked. Είμαι cooked ρε μπρο, το ξέρουμε αυτό. Αλλά είσαι και εσύ cooked. Μου τελείωσαν οι σφαίρες από αυτό ρε μαλάκα. Grenade. Μπρο. Έλα, Πώς εντάξει πούτσα τουλάχιστον. είσαι? Στο battle σου. Έλα τώρα να φας τη σκόνη μου. Έχω αλλάξει 15 εκατομμύρια φορές όπλα. Γιατί δεν μου δίνεις σωστά. Είσαι. Στον πάτο σου, bro. Το είπα. Σου το είπα στον πάτο σου! Καλά, πώς το πήρες αυτό? Ναι, άλλαζες όπλα, οκ, αυτό είναι άδικο. Ξέρεις, είπαμε ότι... Άλλαζα όπλα γιατί μου δίνεις. Γιατί μου τελείωσαν πρώτα απ' όλα οι σφαίρες από το πρώτο όπλο. Τι ντάτζιουρς! Τι τζούτζουρς! Flare gun. Τι ελιξίρ, τι στο μπούτσο είναι αυτό? Τι είναι αυτά τα ντάτζιουρς! Τζάμπα! Τα αλήθεια τώρα. Knife. Τι είναι αυτό, ρε. Κάτι στο knife τώρα. Θα σε κάνω knife άμα. Ναι, το knife το κρατάς. Το knife το κρατάς. Πού είσαι ρε? Εγώ έχω κάτι καλό, νομίζω. Σας ευρώ στις κατακόμβες του Παρισιού, μπρο. Νοτροπία, ρίγε μπουκ, μπρο. Ντάτζιους, τούτζους, πούτσους. Τούτζους, πούτσους. Όχι, έπεσα. Τον έπιασα κόμπο, όχι. Σε κάναμε knife, bro. Τον είχα αφήσει 10 HP, ρε μπρο. Τον είχα αφήσει 10 HP. Bitch. Είναι 4-4. Spray. Είσαι επισήμως cooked. Είσαι επισήμως cooked. Είσαι επισήμως cooked. Frame thrower. Frame thrower.
Δεν είναι Flamethrower, αλλά είναι κάτι καλύτερο από Flamethrower. Είναι η μάνα. Είναι μπαλάκια. Αυτό ακούστηκε καλύτερα. Αυτό δεν ακούστηκε πολύ καλά. Πάρ' τις σφαίρες μου! Πάρ' τις πούτσες μου! Πάρ' τα μπαλάκια μου! Πάρ' τα μπαλάκια μου! Έλα ρε. Μπρο, και μου τελείωσαν και οι σφαίρες. Ωραία, 2-1 πάμε. Ρημάτς ρε! Sorry, μπερδεύτηκα. Άρα πάμε. Αυτά θα τα κόψω στο edit. Δεν μπορώ. Άντε χες. Τι να πάμε. Πάμε στάτιον. Splash. Τι σπλάς! Splash. Τι καν. Ναι! Όχι ρε μπρο. Let's fucking go! Μπρο, δώσε μου καμιά μπαζούκα Σπρέι. τώρα να γουστάρουμε. Έλα ρε μπρο! Τις μαλακίες μου μέσα. Αυτός που σε Αυτό το έβαλε όπλο μου το έχει δώσει 15 φορές ρε. Μου το έχει δώσει 15 φορές αυτό. Αυτός που σε Και τις έβαλε μισές μικρός. έχω χάσει. Αυτός. Όχι! Άμαγε. Είσαι cool. Έπεσα από το χάρτη ρε. Έπεσα από το χάρτη. Αυτό κόψε στο edit. Δεν μπορώ. Όχι. Δεν είναι όπλο. Να το χελιδόνι. Δεν είναι όπλο. Γαμώ το μόνο. Ω! Αλλά ναι, αυτό δεν είναι όπλο. Που σε κάνει teleport. Ούτε αυτό είναι όπλο. Ρε, μου δίνει μόνο πράγματα που δεν μπορεί να σε κάνουν teleport. Ρε, ούτε αυτό. Αυτό μπορεί όμως να γίνει όπλο. Και αυτό ξέρεις τι μπορεί να κάνει να σε γαμίσει. Τι να με κάνει. Γαμίσει. Όχι ρε μπροέλα. Πάρτα. Οκ, για λίγο. Μου δίνε πράγματα που δεν είναι όπλα, μαλάκα. Είσαι cooked. Τι freeze! Είσαι cooked. Είσαι επίσημα cooked, bro. Είσαι επίσημα cooked energy pistols, bro. I have something better! Είμαι καλός με τα energy pistols όμως. Δεν είσαι. Δεν είμαι. Τι δεν είμαι ρε! Τι δεν είμαι! Δεν είσαι καλός με το frame thrower όμως. Όχι! Τι είσαι! Τι είμαι? Είσαι τελικά. Τι? What did you say? Είσαι πολύ καλό παιδάκι. Μπρο, 2 HP τον άφησα. 2 HP τον άφησα. Φέρε μου του rivals, φέρε μου λίγο με ένα frame thrower να τον γαμίσω. Γιατί μου δίνει! Αυτοί οι δύο πόντι δεν μετράνε. Μετράνε, μια χαρά μετράνε. Να μην με έπεφτε. Τι γκούμπλερ! Τι γκούμπλερ! Γιατί μου Γκάμπλερ. δίνεις ένα γκούμπλερ! Έλα, άλλαξε αυτό, δεν μπορεί να χτυπήσει. Περίμενε. Θέλω να παίξω λίγο με τον γκάμπλερ. Δεν μπορείς να παίξεις με τον γκάμπλ. Όχι! Περίμενε να το συζητήσουμε! Να το Let me συζητήσουμε! tell you something. Ρε Let μαλάκα! me tell you something. Let me tell you something. Let's be cooked! Είσαι let me cook, μαλάκα! Let him cook now. I said let him cook. Όχι! Πώς μου κάνεις damage? Έλα! Πώς μου κάνεις damage? ρε μαλάκα? Πώς μου κάνεις damage? Μου κάνεις 3 damage. Πώς? Με το τέτοιο σου κάνα Με το damage. grappler. Ναι. Πώς? Κάνει τελικά damage λίγο, εντάξει. Ω, 3, ξέρω. Γκούμπλερ! Έλα ρε. Έλα. Γαμώ το σχόλιο σου, γαμώ τι. Είσαι καθυστερημένος. Τι είπες, Τίποτα. τι είπες, Μάσα μπαν τώρα, μάσα μπαν. Τσες. Όχι. Όχι. Ωραία, λοιπόν, αν μου δώσει καλό όπλο μπορούμε να το παίξουμε. Ωραία. δεν Είσαι ξέρω αν μπορούμε tough, να το παίξουμε. είσαι tough, bro. Τι είμαι?
Είσαι επισήμως cooked, bro. Όχι! Είμαι κουκ. Όχι, έλα ρε μαλάκα! Είμαι Αυτή δεν είναι μάστορας. ώρας. Και Έφτιαχνω τα πάντα, ναι. ναι. Όλα της στο μάνας το πι μουνί. και φι. Είμαστε Flimfly Flyer κανάλι. Τι είμαστε Flimny Flyer. Όχι ρε μαλάκα, Flyer. πέθανα μόνος μου. Είμαστε Flimny Flyer. Δώσε ένα frame thrower Έλα δώσε μου να κάτι είναι καλό και να λίγο το στο μνάμω. mood. Μπρο! Το είπα και έγινε. Είμαι Έπρεπε να δεις τη φάτσα μάστορας. μου. Και Άλλαξε μόλις είπες. Το είπα και έγινε. Και ήμουν από τη φάτσα μου να είναι χαρούμενη έγινε σοβαρή. Όχι, καμπό! Είμαι Πού είναι ρε, νάτος, νάτος, και το μουνί μου είναι μεγάλο. Πες το και μπορεί να γίνει, να ξέρεις. Πες το και μπορεί να γίνει, να ξέρεις. Gun Τι είναι αυτό! Δεν είναι όπλο Please αυτό. speed, please speed, I need this mom. I'm a kinda harmless. Μελές! I live with my Έλα, πολύ daughter. έπαιξα τώρα. I wanna help her out. So, Όχι ρε μαλάκα! Δεν θα με κερδίσει εδώ! Με το ίδιο όπλο με κέρδισε. Όχι! Τι είναι αυτά ρε που μου... Τι σνάιπερ! Γιατί σνάιπερ! Πες μου ένα λόγο. sniper. Ναι, γιατί σνίπερ. Θα σε κάνω sniffer. Σε κάνει sniff. Ωραία, επειδή δεν μπορώ να παίξω, αλλάζω. Ποντα. Μπορείς να παίξεις, τελείωνε. Με σνάιπερ δεν μπορώ να παίξω. Μπορείς, χαίστηκα. Όπλο είναι. Όχι, βοήθεια. Ήρθα. Όχι! Όχι. Θα πεθάνουμε όλοι. Θα πεθάνουμε όλοι μια μέρα. Θα πεθάνουμε όλοι. Let's fucking go, let's fucking go, let's fucking go. Ρε φίλε, αυτό το... παιδιά, παίρνω πίσω τα Είσαι λόγια cooked, μου. είσαι Δεν cooked. είναι χαζός. Είσαι cooked. Δώσε μου ένα. Δώσε μου. Ναι, free flower. Free flower. Έχω κάτι καλύτερο. Ποιος είπε ότι είναι cooked. Ποιος Εσύ. είπε ότι είναι cooked. Εσύ. Και είσαι Ποιος είπε ότι είναι cooked. Ποιος είπε ότι είναι Η cooked. μάνα. Για ξαναπες το λίγο. Μάνος δεν θα πιάσει στο στόμα σου, εντάξει. Η Γερμανία είναι ιερή. Χαμό, 23 τάμα! 33. Έκανες και τι Πάρτα. τώρα έχεις φάει cooked. Έχεις φάει cooked, έχεις φάει cooked. Έκανα τίμπακ ρε, ναι. Ρε Smoke μπρο, game. με χέρια θα Πω, παίξω. Τι smoke. γίνεται. Α, καλά, εντάξει, έλα. Τι! Daggers, Μπρο, βέβαια. έλα, αυτό είναι άλλο. Καμώ το. Ωραία. Αυτό είναι για ban στο Rivals, φίλε, ban. Τα daggers μην τα forever αλλάξεις, στο μπορείς να Rivals. παίξεις. Βασικά όχι, δεν μου έδωσε daggers. Ξέρεις τι μου έδωσε. Αυτό εδώ Μα- που σε έφαγε πριν. Καλημέρα όλη μέρα. Με πολύ λίγο αέρα. Και ο καλά θα παίρνει. Είμαστε και Γκρι- talent show. εδώ πέρα. Πάλι! Μου έδωσε πάλι grenade Όχι ρε μπρο, launcher. έλα. Μου έδωσε πάλι grenade launcher. Μπρο! Και εμένα το ίδιο! Όχι! Where the fuck are you? Ρε μπρο, έλα, θα με νικήσεις εύκολα με αυτό που μου τυχε. Let's go. Έλα ρε μπρο, εντάξει. Please speed, I need this, my mama's gonna help. 3-2, 3-2. Άντε χες, ρε μπρο. Πάμε dogs. Please Splash speed, θα I πάμε. need this. Dogs θα πάμε. Σπλάστα. Και μου το splash μου μέσα, bro. Έχεις πρόβλημα. Ούζι. Ναι, αυτό που με κάνει teleport, μπράβο ρε, ωραίο όλα. Ω, grenade launcher! Πάρτο! Όχι, με cooked. Είσαι cooked. Είσαι the cooked.
Είσαι κούκκι. Πόσο είναι το σκορ? 3-2. 3-2 γαμώτο. Όχι ρε μπρο, αυτό με τη μία σφαίρα. Γαμό είμαι cooked. Όχι αυτό ρε μπρο με τη μία σφαίρα που έχει. Glass cannon. Έλα ρε μπρο. Κατάνα, ωραία, κατάνα. Γαμό το paintball gun. Γαμό. Γελάς ρε γκέι. Sorry. Έλα θα φας πουτσα τώρα. Wow, chill, my man. Πω, bro. Έλα θα φας πουτσα τώρα, πουτσα. Πω, bro. Πω, bro. Ο bro δεν είναι tough. Bro ain't not tough. Bro ain't not tough. Βαρά το γραφείο με τα νεύρα ρε φίλε. Ουσιαστικά. Σκοπίσου. Τι μου το λες, εμένα. Πω τώρα ξέρεις τι μου θύμισες Ρε ένα άλλο μπρο. παιδί τον αντί. Energy pistols. Θα γαμηθείς. Πάρτα. Πάρτα τα τα. Αυτός που σε γάμαγε μικρός. Μάρα τα τα τα. Με ρωτάνε ποιος. Αυτός που σε γάμαγε μικρός. Αγάμαγε μικρός. Energy pistols. Wow. Δεν θα με πετύχεις με αυτή τη μαλακία που έχεις. Καλό όνειρο. Μπρο, στο μεταξύ μου αρέσει Λίγο που λέγες ότι αέρα. είσαι καλός με τα energy pistols. Πήρες 5 ώρες για να με Είμαι σκοτώσεις στο καλός. μεταξύ. Στο μεταξύ είσαι ο βαλάκας. μεταξύ είσαι Περίμενε και τώρα, θα φας πουτσα, περίμενε. Οκ, έλα, θα το δούμε αυτό. Περίμενε που είσαι ρε, πτάσε. Θα πας τώρα στον ουρανό. Ωρα μαλάκα, αυτός είναι καλός ρε. Αλλά εγώ πιο καλός. Αυτός που σε γάμαγε μικρός. Γάμαγε μικρός. Αυτός που σε γάμαγε μικρός. Μπρο. Δεν θα με φας εσύ, θα σε φάω εγώ. Αυτός. Debug. Έκανα και debug τώρα, Ωραία, θα θα κάνεις. γαμηθείς τώρα. Έλα ρε Όχι μπρο. με το flare gun, με κάτι άλλο θα γαμηθείς, περίμενε. Ναι, με αυτό θα γαμηθείς. Ούτε με το flare. Ούτε με αυτό δεν θα γαμηθείς, περίμενε. Εσύ θα γαμηθείς σίγουρα. Ούτε με αυτό δεν θα γαμηθείς. Πού είσαι? Με αυτό όμως θα γαμηθείς, περίμενε. Έλα ρε. Το παίζει τάφ ρε, το παίζει τάφ. Δεν το παίζω τάφ. Το παίζει τάφ το μωράκι. Ναι, Μαλάκα, είσαι είμαι πιο τάφ, μεγάλος είσαι από σένα τάφ. παίζει, αλλά το Είσαι τάφ. Πόσο είσαι? Δεν λέω δημόσια την ηλικία μου. 5 είσαι. Θα πούνε τα παιδιά στα σχόλια. Θα πούνε 5 σίγουρα, σε παρακαλώ. Τι medkit ρε, τι medkit. Τι ασπίδα. Ποια είναι αυτή? Όχι, μπορείς να με χτυπήσεις με την Energy ασπίδα. pistols. Μπορείς να με Energy χτυπήσεις με την pistols. ασπίδα. Δεν μπορείς να τη βγάλεις, μπορείς να με χτυπήσεις με την ασπίδα. Δεν μπορώ να σε χτυπήσω. με την Μπορείς, ασπίδα, τι λες? μπορείς να με τραβήξεις, ναι μπορείς. Ναι ρε. Μπορείς. Με την ασπίδα όλα τελείωσαν οι αυτά, με την σφαίρες, ασπίδα. τι να κάνω εγώ τώρα, έλα, θα πάρω άλλο. Δεν με νοιάζει, ό,τι θες να κάνεις. Μπρο, θα σε νικήσω με το assault rifle. Μπρο, είμαι με energy pistols, φίλε. Απλώς θα παράω συνέχεια για 5 εκατομμύρια χρόνια, φίλε. Μέχρι να σε φάω. Οκ, μπρο. Στο επόμενο είσαι Οκ, cooked, μπρο. 3-3. Στο επόμενο μη κουκ. Στο επόμενο μη. Village. Village. Α, μαζί το είπαμε. Ωραία. Άνω στο τέτοιο στο village, ρε. Μια του φάπα. Είσαι Ω, είσαι επισήμως cooked, ρε. Είσαι. Είσαι Είσαι και φαίνεσαι και Είσαι τον cooked, είσαι cooked, είσαι cooked.
Όχι ρε μπρο, έχει μίνιγκα. Θα σε γαμίσω μετά. Και τι το λένε μίνιγκα αφού είναι τόσο μεγάλο. Α, δεν έχω ιδέα. Αλλά είσαι cool. Και εσύ είσαι cooked. Είσαι cooked. Όχι, δεν είσαι cooked τελικά. Επειδή μου είχε αυτή τη βλακεία. Γιατί μου δίνει κόρνα! Γιατί! Πιστολάκι, ναι. Μου τελείωσα και τις σφαίρες κιόλας. Ναι, μπράβο ρε. Από δεν μπορεί να μου τελειώσει τις σφαίρες. Δεν σε γάμα. Το αμμονίσου δεν σε γαμάει. Τέλειο. Μετά θες να μπούμε στο Damn! ελληνικό παιχνίδι. Όταν τελειώσουμε το βίντεο. Ναι, παρακαλώ. Είναι ωραίο, μπορούμε να... Daggers. Έλα ρε. Έχω πετύχει ούτε μια φορά! Σε πέτυχα. Με έχεις τελειώσαν οι πετύχει λίγο σφαίρες, παραπάνω δεν από ό,τι πρέπει. Με έχεις τελειώσει. Γκράμπλερ δεν μπορώ. Μπούμπλερ. Γιατί μου δίνει βόμβα. Γιατί. Μπάτλερ. Μπούτλερ. Μπάτλερ. Πού είναι αυτός ρε. Μπούτλερ. Μπάτλερ είναι μπρο. Αυτός που σε γαμάγε μικρός! Έγινες ένα Σκάσε. τετράκι! Σκάσε. Πλακάκι. Καλό restart. Ω, είσαι Είσαι cooked. Είσαι επισήμως cooked. Είσαι... Γιατί με τρώει φωτιά ρε μαλάκα. Με τρώει φωτιά. Γιατί σε τρώει φωτιά. Είμαι... Αυτός που σε χάμαγε μικρό. Δεν ξέρεις καν το τραγούδι βρε μπρο. Γαμώ το σπαμεράκι. Ποιος είναι cooked. Η μάνα σου. Ποιος είναι cooked. Άτε χάμεις. Sorry, αλλά το έκανα. Είσαι επισήμως cooked. Είσαι επισήμως cooked. Τι? Όχι, εγώ είμαι επισήμως cooked. Εγώ είμαι επισήμως What I cooked. am, what I am. Αλλάζεις όπλα, τελείωσε η βενζίνη. Energy pistols! Τελείωσε η βενζίνη. Όχι. Έλα ρε μαλάκα, γιατί Αυτός είναι που σε 50? χάμαγε μικρός. Είσαι νίγκα. Εννοούσα τίποτα, δεν το είπα αυτό. Κατάνα! Ας σε γάμισα με το κατάνα μου. Τι κάνει ο Νικολάκος κάθε μέρα. Α, Πάρ' τα τέτοια μου. Μου το σχολείο σου. ευχαριστώ. Ξέρω εγώ. Ξέρω εγώ. Έλα, αυτό Τι δεν μπορείς να πυροβολήσεις. γκούμπλερ. Ωραία. Αυτό είμαι γαμάτος με αυτό. Τόσο σε γαμίσω. Τι grenade ρε μαλάκα, αλήθεια ρε Grenade φίλε. Blancher, μαλάκα. Grenade Blancher. Σιγά μην και πούτσεν. Τι έχεις... Αυτός που σε γάμαγε μικρό. Το ξέραμε ρε μπρο. Ότι σε γάμαγε μικρό. Με το μπρο έχω καλό και το πράγμα. μπρο και το μπρο σε γάμαγε. Και το μπρο και πέθανα. Και πέθανες. Παιδιά, εγώ πρέπει να φύγω. Τι? Με χαίρετησε. Γεια σας. Όχι. Τι λες ρε. Άντε ρε.